Γεια σας παιδιά, τι κάνετε, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη βίντεο μου, Μάνος εδώ. Σήμερα θα παίξουμε με τον Barley, να τον πάμε 1000. Το ξέρω δεν έκανα τόσο πολύ καιρό βίντεο, αλλά ετοίμαζα αυτό το βίντεο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τους 25 και πάνω εγγραφόμενους. Ο στόχος μας είναι 35. Έχω να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ για την αγάπη σας που μου κάνετε subscribe, και εγώ θα προσπαθήσω να κάνω όσο πιο πολλά βίντεο για σας για να βλέπετε ακόμα πιο πολύ content, γιατί δεν γίνεται εσείς να μου κάνετε εγγραφή και εγώ να μην ανεβάζω βίντεο. Έχω μία εβδομάδα να κάνω, δηλαδή όχι εύκολα, ναι, αυτό έλεγα, έχω μία εβδομάδα να κάνω βίντεο και παιδιά έχω χρόνο, αλλά κάποιες φορές δεν είναι αρκετός. Έχασα. Πολύ μιλάω και έχασα. Αλλά δεν μας πειράζει γιατί έχουμε 50 ακόμα μάτς να παίξουμε. Αυτό που ήθελα να πω τώρα είναι ότι παιδιά, ένα πράγμα που θέλω να κάνω πολύ σε αυτό το κανάλι είναι live. Και για να κάνω live πρέπει να φτάσω 50 εγγραφόμενους. Και για να φτάσω 50 εγγραφόμενους δεν μπορώ μόνος μου. Εσείς είστε. Γιατί έχασα πάλι! Αυτό που έλεγα είναι ότι εσείς μπορείτε να με κάνετε να φτάσω τους εγγραφόμενους, τους 50. Οπότε θα ήθελα να κάνετε εγγραφή, like και να βλέπετε τα βίντεο μου. Και η εγγραφή θα σας βοηθάει να μην χάνετε τα βίντεο μου, γιατί θα σας έρχεται η ειδοποίηση για τα βίντεο μου. Αυτό. Και πάμε λοιπόν τώρα να γυρίσουμε στο παιχνίδι, γιατί έχουμε χάσει ήδη 2 φορές. Όχι, άτομο, Παναγία. Δεν ήταν άτομο, δεν πατέξει. Τέλος πάντων. Πάμε. Πάμε λοιπόν. Τώρα κερδίσουμε το μάτς. Πρέπει να βγούμε τουλάχιστον δεύτερο. Οκ. Πάμε. Πάμε λοιπόν. Εντάξει, άτομα θα καμπερώσουμε λίγο. Λοιπόν, πάμε να καμπερώσουμε τώρα εδώ, ωραία, και το φαίνομαι. Πάμε λοιπόν. Ή κάποιος έφαγε κάποιον και αυτό ήταν πολύ κοντά μου, Edgar. Όχι! Γιατί κουνήθηκα, γιατί με έβγαλα αλλού? Παιδιά, δεν κουνιόμουν και με έβγαλα αλλού. Παναγία μου, τι γίνεται? Σόφα! Σοφίστη! Παιδιά, σώσε, παρακαλώ. Έλα, καλή μου, σόφα. Παιδιά, όχι! Σώψε, παιδιά. Εντάξει, εσύ τώρα το θα μου αρέσεις. Μου σπάσει λίγο τα νεύρα. Γιατί πρέπει να σε κυνηγάω. Και ψόφισες. Άντε, γεια! Η πρώτη μας νίκη. Άντε, γεια παιδιά. Πάμε λίγο. Έτσι, ready up. Παιδιά, να ακουστεί μια φωνή είναι η αδερφή μου, μην δώσετε σημασία. Αυτοί φαίνονται πολύ καλοί. Οπότε, παιδιά, θα κάτσουμε εδώ μέσα, κάποιος περνάει, έτσι κρυφά. Κάτι τι ρίχνει. Όπως αυτός τον είδατε πως πράγματι το κάνω. Ας πούμε αυτός θα. Τι. Το βλέπετε ρε παιδιά. Αυτός μπορεί να με βαρέσει μέσα. Τι κάνω να έρθει. Όχι ρε. Μα δεν κοιτούσα. Μα όχι, δεν γίνεται. Παιδιά, θα παίξω ένα τελευταίο solo
Και μετά, παιδιά, θα πάμε κάτι άλλο, μάλλον ντου. Γιατί δεν γίνεται να είμαι μόνος μου τώρα και να με τρώνε 300 άτομα να μου έρχονται, δηλαδή έλεος δύο. Κοιτάξτε, εδώ ανεβάζει με Edgar. Εγώ τι να του κάνω του Edgar ή του κοντήλουσε, της μπήκω. Μόνο από μακριά και από τείχους, μέσα από τείχους. Έτσι πήρα το κουτάκι, με βρίασα. Όχι κύρα μου, δεν ανεβριάσει εμένα. Δεν θα ανεβριάσει εμένα, κατάλαβες. Γιατί εγώ είμαι αγκρίπτη. Το καταλάβαμε. Το καταλάβαμε. Δεν το καταλαβαίνει. Δεν το καταλαβαίνει, παιδιά, έχει πρόβλημα. Έχει πρόβλημα μεγάλο στον εγκέφαλο, παιδιά, δεν πάει καλά. Είμαστε ακόμα, με το που πήγα να πω ότι είμαστε ακόμα 10 άτομα, πήγαμε 8. Κοίτα να δεις. Θα πω, είμαστε 8. Ω, το βλέπετε, είμαστε 7 άτομα ακόμα, ρε παιδιά, τι γίνεται. Ω, πάει να πεθάνει, πάει να πεθάνει. Παστορικό. Όχι. Ούτε σε μένα θα έρθει. Ούτε στο Ρίκο. Α, καλά πέθανε μόνο στο Ρίκο από τις φωτιές. Ρε Ρίκο, πήγα και σε και πήγες και πέθανες. Αλήθεια τώρα. Ρε αγόρι. Κάτσε στη γονίτσα. Όχι, όχι, πού πάει, έτσι, και εσύ ψόξες. Για παιδιά, το έχουμε. Όχι, ναι, το έχουμε, σας λέω, το έχουμε, σας λέω. Παιδιά, πάμε ντουο τώρα, γιατί αν δεν πάμε ντουο τώρα, εγώ δεν μας βλέπω κανονικά να τον πάμε 1000, οπότε πάμε ντουο. Λοιπόν, παιδιά, συγγνώμη που θα σας το πω αυτά, αλλά θα καμπερώσω λίγο παραπάνω. Θα καμπερώνω μέχρι τα 3 άτομα, οκ. Είμαστε 2 thrower, το έχουμε χάσει πανηγυρικά. Αν μας χωθεί, ας πούμε, αυτός με 3 κουτάκια και εμείς 0, χάσαμε πανηγυρικά. Καμπερώνουμε λίγο να πεθάνει κανένα ατομάκι, καμιά ομαδούλα, έτσι ωραία. Πέθανε ο Γκριφ, πέθανε η Κολέτ, αλλά πέθανε και ο Τζέισι. Μην φωνάζει η αδερφή μου, δεν πάει καλά. Έλα δικιά μου, μπράβο δικιά μου, τους έκανες damage, μας φοβηθήκανε μωρέ. Έτσι ψοφίστε. Αυτή είναι μόνη της. Αυτή ήταν ομάδα με τον άλλον. Πάμε λίγο. Έτσι, γιατί τους κάναμε, τους κουκάραμε. Πάει ο Ρίκο. Πάει και ο Φαν. Πάει και ο Κολοέιμπι. Πάει και ο Κολοτζέσι. Βασικά πάτε και οι δύο. Και οι δύο. Παιδιά, είμαι στο τελευταίο παιχνίδι. Παιδιά, πάμε να το νικήσουμε. Είναι το τελικό παιχνίδι και ας ελπίσουμε πώς θα το νικήσουμε. Γιατί αν δεν το νικήσουμε, πάει τέλος. Πάλι από την αρχή. Το έχουμε. Κοιτάξτε με, ακούστε με, το έχουμε. Μας έβγαλε σε ένα σημείο με 5 κουτά. Όχι Λόλα, δεν θα το κάνεις Λόλα, θα τους αφήσεις. Λόλα. Δεν φοβάται η Λόλα, η Λολίτσα δεν φοβάται. Και αυτό δεν μ' αρέσει εμένα, οπότε πάρτε κάτω τώρα τη Λολίτσα, κάτσε κάτω Λόλα. Παιδιά, πρέπει να βγούμε τουλάχιστον νομίζω δεύτερη για να τον πάω. Φιλιά. Έχω κουραστεί, είναι το τελευταίο παιχνίδι. Όχι. Ναι. Όχι, πεθάνα, δεν το κατάλαβα ποτέ ότι μπορούσα να βάλω.
Νόμιζα ότι ήμουν πίσω από τον τοίχο. Μην πεθάνεις. Μην πεθάνεις. Σε παρακαλώ, σε παρακαλώ. Κάτσε. Ηρέμησε, κάτσε και αγόρι μου. Μπράβο, αγόρι μου. Τι να κάνουμε εμείς τώρα. Πείτε μου. Παιδιά, πείτε μου τώρα τι μπορούμε να κάνουμε εμείς σε αυτό το σημείο που βρισκόμαστε. Πάμε. Μπράβο, 3 άτομα. Δεύτερη τουλάχιστον να δούμε, νομίζω αυτό. Σώπαση. Μπράβο, ναι, παιδιά, το κάνουμε. Είναι όχι σχεδόν σίγουρος, Μπράβο, θα βγούμε και πρώτοι, τι θα γίνει. Δεν κάνει εδώ γκρον. Παιδιά, άλλες 2 φορές να το πετύχεις. Βασικά, τι να το πετύχεις. Ζωντανεύω. Το πέτυχε λέει. Ναι, ψόφισα. Σχεδόν. Όχι. Ψόφα κι εσύ. Ψόφα! Πρώτη! Ναι, παιδιά, επιτέλους. Prestige ένα μπάλε. Οπα, να το δούμε. Prestige ένα. Το βλέπετε. Να το Prestige 1. Και παιδιά, μεγαλώνει η συλλογή μας. Το επόμενο Prestige βλέπετε είναι ο Colt. 8 Prestige. Και θέλω να σας ευχαριστήσω ξανά. Και φτάσαμε άλλο ένα Prestige μεγάλο σε συλλογή μας. Αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε. Να χαρήκατε, εγώ πάντως χαρήκα πάρα πολύ. Και τα λέμε στο επόμενο. Bye!